Σκέφτομαι, άρα υπάρχω. Δηλαδή η μοναδική απόδειξη της ύπαρξής μου είναι ότι σκέφτομαι. Τίποτα παραπάνω και τίποτα λιγότερο. Οι αισθήσεις μου υποβαθμίζονται. Αν δεν το επαληθεύσω στο μυαλό μου, ακόμα και αυτό που βλέπω, καλό θα ήταν να μην το πιστέψω. Αυτό μας είπε ο Καρτέσιος. Σε αντιστοιχεία και σε αντιδιαστολή υπάρχει ο κόσμος της εμπειρίας και των εμπειρικών πραγμάτων και των αισθήσεών μας. Δηλαδή για να καταλάβουμε κάτι πρέπει να το αγγίξουμε, να το δούμε, να το μυρίσουμε, να το κάνουμε αντιληπτό δια της ακοής, δια της όρασης, δια της όσφρησης, δια της αφής, δια των αισθήσεών μας. Αυτή η τάση ονομάστηκε εμπειριοκρατία και θα λέγαμε ότι ο πρόδρομός της στην αρχή Ελλάδα είναι ο Αριστοτέλης. Αν δεν τον επαληθεύσουμε κάτι εμπειρικά, ό,τι και να μας κατεβάσει το μυαλό μας, δεν ισχύει. Θα λέγαμε ότι η επιστήμη ακολούθησε και τις δύο αυτές τάσεις. Μολονότι, αν επαληθευτεί κάτι αποκλειστικά λογικά ή αποκλειστικά εμπειρικά, έχει μια ισχύ. Αν δεν συντρέχει κανένας από τους δύο λόγους φυσικά, ούτε καν να το συζητάμε. Αλλά το ιδανικότερο είναι να συμπίπτουν και τα δύο. Δηλαδή πρώτα να προηγείται μια θεωρία, να υποθέτουμε δηλαδή ότι ισχύει κάτι, να το τεκμηριώνουμε στο μυαλό μας και μετά να μπαίνουμε και στο εργαστήριο να το επαληθεύουμε. Αυτή η απεριόριστη εμπιστοσύνη στη λογική ικανότητα του ανθρώπου και ο ορισμός του φιλοσόφου οδήγησε αρκετούς να θεωρήσουν τη φιλοσοφία σαν κάτι το ξεπερασμένο, σαν κάτι το οποίο αεροβατεί. Θα σας δώσω ένα χαρακτηριστικό παράδειγμα και θα σας δώσω να καταλάβετε το πώς τα δόγματα και οι προκαταλήψεις δεν πρέπει να εμπλέκονται με την επιστήμη. Αν μας πει κάποιος για παράδειγμα και μας ρωτήσει και ρωτήσει έναν φιλόσοφο σε γνωσιολογικό, σε εντολογικό, σε ό,τι θέλετε επίπεδο, αν πιστεύει ας πούμε στην ύπαρξη του Θεού. Αυτό είναι ένα ερώτημα αδιέξοδο. Γιατί αυτός που το ρωτάει έχει στο μυαλό του κάτι πολύ συγκεκριμένο όταν ρωτάει για τη λέξη Θεός. Και σίγουρα στην πληθώρα των περιπτώσεων δεν ταυτίζεται με αυτό που εγώ έχω στο μυαλό μου για αυτή τη λέξη. Επομένως πρέπει πρώτα να τον ρωτήσω τι εννοεί Θεό. Αλλά έστω ότι εννοεί έναν συγκεκριμένο Θεό. Το επιχείρημά του θα ήταν ότι κοίτα, δεν μπορείς να αποδείξεις ότι δεν υπάρχει Θεός. Αυτό είναι η μεγαλύτερη επιστημολογική φιλοσοφική απάτη που μπορεί να εξτομίσει ένας θεολόγος ή ένας άνθρωπος που είναι προκατειλημμένος δογματικά. Δεν μπορείς να αποδείξεις την ανυπαρξία κάποιου πράγματος. Αποδεικνύεις μόνο την ύπαρξη κάποιου πράγματος. Αυτό είναι θεμελιώδης κανόνας της επιστήμης και θα σας δώσω να το καταλάβετε ένα παράδειγμα. Έστω ότι εγώ πάω σε ένα ψηλό κτίριο, πάω στην ταράτσα ενός ψηλού κτιρίου και σέρνω μαζί μου ένα κοπάδι από γαϊδάρους και τους βάζω στην ταράτσα του συγκεκριμένου κτιρίου. Θέλω να δω αν ο γάιδαρος πετάει. Ανεβαίνω στον πύργο των Αθηνών, έτσι, παρέα με 100 γαϊδάρους. Και αρχίζω και πετάω τον έναν. Βλέπω, σκάει κάτω. Λέω εντάξει, τυχαίο μπορεί να είναι. Παίρνω το δεύτερο γάιδαρο, τον πετάω, σκάει και αυτός κάτω. Λέω εντάξει, πού ξέρεις, μέχρι τον 100ο γάιδαρο κάποιος μπορεί να πετάξει. Συνεχίζω και πετάω γαϊδάρους αλυσιδωτά. Φτάνω στον 100ο γάιδαρο και κανένας δεν έχει πετάξει. Αρκεί αυτό για να βγάλουμε ένα συμπέρασμα ότι οι γάιδαροι δεν πετάνε? Προσέξτε τι έχουμε αποδείξει. Ότι μία συγκεκριμένη χρονική στιγμή, κάτω από ορισμένες συνθήκες, σε έναν πολύ συγκεκριμένο χώρο, για ένα συγκεκριμένο τύπο γαϊδάρου, ρίχνοντας 100 γαϊδάρους και όχι 101, δεν καταφέραμε να πετάξει κανένας. Αυτό είναι το συμπέρασμα που έχουμε βγάλει. Με λίγα λόγια, αν πάμε στο διπλανό κτίριο ή αν ρίξουμε 101 γαϊδάρους, μπορεί ο 101ος να πετάξει. Με αυτό το παράδειγμα θέλω να σας δείξω ότι δεν μπορούμε να αποδείξουμε το ότι ο γάιδαρος δεν πετάει. Αυτό που μπορούμε να αποδείξουμε είναι ότι ο γάιδαρος πετάει. Και αρκεί να δείξουμε έναν γάιδαρο που πετάει. Αν δηλαδή κάποιος ισχυρίζεται ότι ο γάιδαρος πετάει, είναι καθήκον του να μας δείξει έναν που πετάει. Και όχι καθήκον δικό μας να ελέγξουμε όλους τους γαϊδάρους του κόσμου υπό όλες τις συνθήκες του κόσμου αν πετάνε ή όχι. Πράγμα το οποίο είναι ανέφικτο.
Με λίγα λόγια, δεν μπορούμε να αποδείξουμε την ανυπαρξία κάποιου πράγματος. Και εκεί στηρίχτηκε μέσα στο Μεσαίωνα, μάλιστα, για να αποδείξει τη θεωρία του, ο Όκαμ. Ο Όκαμ ήταν ένας Άγγλος, καλόγερος, Φραγκισκανός. Αυτός διατύπωσε μια θεωρία η οποία μας έγινε γνωστή σήμερα σαν το ξηράφι του Όκαμ. Ο Όκαμ ήταν το 13ο αιώνα με 14ο μετά Χριστόν. Ο Όκαμ τι είπε και τι είναι αυτό το ξηράφι του Όκαμ? Μας λέει ότι όταν μας δίνεται μια εξήγηση για ένα πράγμα και μας δίνεται κι άλλη εξήγηση και η μία από αυτές τις δύο δεν είναι τόσο ευλογοφανής, τότε κατά πάσα πιθανότητα θα ισχύει αυτή που είναι ευλογοφανής. Όταν δηλαδή βλέπουμε ένα πράγμα, πρέπει το μυαλό μας αυτόματα να πηγαίνει στην πιο πιθανή, απλή και εύκολη εξήγηση. Σε αυτή που μας φαίνεται πιο εύλογη. Όταν δεν έχουμε ιδέα τι από τα δύο ισχύει, το πιο πιθανό είναι να ισχύει εκείνο το οποίο φαίνεται πιο εύλογο και πιο αιτιολογημένο. Μας έλεγε στην ουσία ότι πρέπει να κόψουμε όλες τις πιθανότητες οι οποίες δεν μας φαίνονται εύλογες και να προκρίνουμε στο μυαλό μας αυτό που φαντάζει πιο εύλογο με βάση τη λογική και την εμπειρία μας. Τι πιο απλό, τι πιο κατανοητό. Θα σας φέρω άλλο ένα παράδειγμα, γιατί θέλω αυτό να μας γίνει βιωμά, γιατί είναι το πιο θεμελιώδες στοιχείο της φιλοσοφίας και αυτό που αντιμετωπίζουμε σύγχρονα σαν πρόβλημα. Δεν μπορούμε να ξεχωρίσουμε την έγκυρη γνώση από την άκυρη γνώση και να ξέρετε ότι και σε παιδευτικό επίπεδο αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Γιατί τώρα κατακλυζόμαστε από πληροφορίες στο διαδίκτυο και πρέπει να έχουμε κριτική σκέψη, να επαληθεύουμε ποια είναι η έγκυρη πληροφορία και ποια όχι. Και μάλιστα αυτό έπρεπε να είναι και σκοπός του σχολείου. Δηλαδή, ο σκοπός του σχολείου δεν έπρεπε να είναι η άκρητη απομνημόνευση πραγμάτων. Έπρεπε να είναι να καταλαβαίνουν τα παιδιά πού βρίσκεται η αληθινή γνώση και πού βρίσκεται η παρούφα. Θα σας φέρω ένα παράδειγμα να δείτε πού έχει φτάσει ο παραλογισμός. Έστω, που δεν πιστεύω κάτι τέτοιο να έχει συμβεί στη σύγχρονη Ελλάδα, έστω ότι υπάρχει ένας φορτηγατής από την Πάτρα, ο οποίος μας λέει ότι έχει 600 δισεκατομμύρια. Και μας λέει ότι εγώ τα έχω τα 600 δισεκατομμύρια, αλλά υπάρχει μια παγκόσμια συνωμοσία που με εμποδίζει να σας τα δώσω. Και θέλω αυτή να τη διαλευκάνω. Και ότι εγώ ήρθα να σας σώσω. Μας δίνονται δύο πιθανές εκδοχές. Ότι λέει αλήθεια και ότι λέει ψέματα. Κάποιος που ξέρει τη θεωρία του Όκαμ και την εστερνίζεται, θα καταλάβει εκ πρώτης όψεως ότι η πιο ευλογοφανής απάντηση είναι ότι μας λέει ηλιθιότητες. Αυτό είναι η βασική αρχή της επιστήμης. Όμως, αν μπούμε στη διαδικασία να το ψάξουμε, έχουμε απορρίψει το ξηράφι του Όκαμ και έχουμε αρχίσει και ελέγχουμε το απίστευτο. Υπάρχουν όντως αρκετοί άνθρωποι οι οποίοι δεν έχουν στο μυαλό τους τι σημαίνει λογική και τι σημαίνει εμπειρία. Και ότι αν κάτι δεν επαληθεύεται ούτε από τη λογική ούτε από την εμπειρία, δεν εντάσσεται στον χώρο της επιστήμης. Όταν μια θεωρία είναι επιστημονική, εννοούμε ότι έχει περάσει σε ένα βιβλιογραφικό σύστημα και σε μια επιστημονική κοινότητα. Εννοούμε ότι έχει περάσει σε ένα επιστημονικό περιοδικό, για παράδειγμα. Τι σημαίνει ότι περνάει αυτή η θεωρία σε ένα επιστημονικό περιοδικό? Ότι έχει περάσει κάποιες βασικές δοκιμασίες, κάποια στάδια. Έχει περάσει το στάδιο της υπόθεσης, της παρατήρησης, του πειράματος και της επαληθευσιμότητας του πειράματος. Και έχει φτάσει σε ένα πόρισμα, μετά σε ένα αξίωμα, τα οποία όλα αυτά είναι καταρρικταία από κάποια φάση και έπειτα, αλλά από την ίδια την επιστήμη. Και κάτι για να χαρακτηριστεί επιστημονικό πρέπει να έχει περάσει αυτά τα στάδια. Όταν λοιπόν διαβάζουμε κάτι το οποίο δεν μπορεί να διασταυρωθεί από κανέναν άλλον, όταν δεν υπάρχουν πηγές, όταν για παράδειγμα ένας ιστοριογράφος έχει πει ότι κάποτε υπήρξε ένα πρόσωπο και δεν το γράφει κανένας άλλος στην ιστορία, τότε καταλαβαίνουμε ότι αυτό δεν είναι επιστήμη. Καταλαβαίνουμε ότι είναι απλώς μια εντύπωση. Ότι είναι απλώς μια πληροφορία η οποία δεν είναι διασταυρωμένη και πρέπει να έχουμε επιφυλάξεις απέναντί της. Επομένως, όταν διαβάζουμε κάτι, πρέπει να κοιτάμε καταρχάς τις πηγές. Πρέπει να το επαληθεύουμε, να το διασταυρώνουμε με άλλους, να ανατρέχουμε στις πηγές, να δούμε αν όντως λέει αυτά που λέει μέσα αυτή η πληροφορία και να ψάχνουμε τη γνώση εκεί που βρίσκεται και όχι τη γνώση από αυτούς που την πλασάρουν.
και ισχυρίζονται ότι είναι φορείς γνώσης, τη στιγμή που δεν είναι φορείς γνώσης. Για παράδειγμα, δεν μπορείς να αποδείξεις τη θεωρία της σχετικότητας μέσα από μια δημοσιογραφική εκπομπή. Χρειάζεται άλλη μέθοδος. Επιστημονική. Χρειάζεται περισσότερο κόπο και προσπάθεια για να κουραστεί λίγο περισσότερο το μυαλό μας. Αλλά επειδή δεν είναι δημοφιλές αυτό, να κουράζουμε το μυαλό μας, ανατρέχουμε στην πιο εύκολη λύση και στις πιο έτοιμες λύσεις.